Κύριε Πρόεδρε της ΔΕΗ, κύριε Πρόεδρε της Γενόπ ΔΕΗ, αγαπητοί καλεσμένοι, φίλε Κώστα Βανιάτη, αγαπητέ μου φίλε μου παλιά, σε συγχαίρω για την πρωτοβουλία αυτή, για την τόσο σημαντική πρωτοβουλία, για την τόσο σημαντική ημερίδα να γίνει εδώ στο Μεγαλόπολη και εύχομαι και σανότερα. Εκπροσωπώντας και τον Περιφερειάρχη, τον Αντώνη τον Πέτρο, ο οποίος σήμερα λόγω κάποιου προβλήματος δεν μπόρεσε να βρεθεί εδώ και μεταφέρω τον χαιρετισμό του, θέλω να σας καλωσορίσω καταρχάς εσάς τους φιλοξενούμενους στην Αρκαδία, στην ηθική Αρκαδία, στην ιστορική Αρκαδία, στην όμορφη Αρκαδία, που πέρα από τις ομορφιές της πάνω απ' όλα έχουν όμορφη καρδιά οι άνθρωποι και χαίρονται εδώ πραγματικά να φιλοξενούν και θέλουν πάλι να έρθετε και να ξανάρθετε με πολύ χαρά να σας ξαναδούμε εδώ. Άκουσα με πολύ προσοχή όλα αυτά τα οποία ακούστηκαν μέχρι τώρα και πραγματικά και προβληματίστηκα και χάρηκα και λυπήθηκα. Είναι έτσι ανάμεικτα τα συναισθήματα τα οποία μου άφησε αυτή η συζήτηση η οποία έχει γίνει μέχρι τώρα. Απεδείχθη για μια ακόμη φορά ότι ο λιχνίτης είναι το εθνικό μας προϊόν. Απεδείχθη ότι ό,τι έχει γίνει στη χώρα, για την ανάπτυξη της χώρας τα χρόνια αυτά, έχει γίνει από το λιχνίτη. Απεδείχθη όμως και από την άλλη πλευρά ότι ο λιχνίτης αυτή τη στιγμή βάλεται. Βάλεται από παντού. Και φταίνε πολύ γι' αυτό. Απεδείχθη ακόμα ότι μόνο στο λιχνίτη μπορεί να στηριχτούμε. Διότι όλες οι άλλες πηγές ηλεκτρικής ενέργειας στην Ελλάδα, είτε αυτό λέγεται νερό, είτε λέγεται ήλιος, είτε λέγεται αέρας, είτε λέγεται φυσικό αέριο, είτε λέγεται εισαγόμενη ενέργεια, σε αυτές δεν υπάρχει εγγύηση για τίποτα. Γιατί μπορεί να μην βρέξει, μπορεί να μην φυσήξει, μπορεί να μην έχουν ηλιοφάνεια, μπορεί να μην μας δίνουν ρεύμα οι γείτονές μας, ή μπορεί να έχουμε ένα επεισόδιο στην Ουκρανία και δεν φυσικό αέριο. Άρα λοιπόν είναι επιτακτική ανάγκη να στηριχτεί ο λιχνίτης. Και εμείς σαν περιφέρεια θα είμαστε συμπαραστάτες στην προσπάθεια αυτή. Γιατί ο λιχνίτης εξασφαλίζει και την ενεργειακό εφοδιασμό και την μη καλύτερη και το περιβάλλον. Εγώ θυμάμαι την Μεγαλόπολη πριν από 20 χρόνια, ήταν πολύ άσχημη η κατάσταση εδώ. Η ΔΕΗ όμως, με διάφορες πρωτοβουλίες που πήρε, έχει κατορθώσει πλέον το περιβάλλον στη Μεγαλόπολη είναι πολύ καλύτερο και όπως άκουσα και με πολύ χαρά από τον Πρόεδρο, ότι τεχνολογίες προχωράνε και μπορεί να βελτιώσουμε κι άλλο ακόμα το περιβάλλον εδώ στη Μεγαλόπολη. Η ΑΠΕ, είπαμε για τις ΑΠΕ. Δεν μπορεί να ξεφύγουμε. Οι ΑΠΕ πρέπει να γίνουν. Όσο μπορεί να βοηθήσουν. Αλλά δυστυχώς έγιναν με υπερβολικές τιμές για τον καταναλωτή και για τη ΔΕΗ που την πληρώνει και επίσης έγιναν και άναρχα σε όλη αυτή την περιοχή. Δεν θέλω να σου κουράσω άλλο. Θέλω να πω το εξής, ότι δεν το συζητάμε ότι το λιχνίτης είναι για μας εθνικό προϊόν και πρέπει να παλέψουμε να παραμείνει ο λιχνίτης σε ένα ποσοστό 35, θέλετε 40. Εμείς προσπαθούμε για το αδύνατο να πετύχουμε τοότερο δυνατό. Ας πετύχουμε ένα ικανοποιητικό νούμερο. Συγχρόνως όμως, για μας στην Αρκαδία, ειδικά στην Μεγαλόπολη, ο λιχνίτης είναι ένα απαραίτητο συστατικό της ζωής μας. Γιατί αν δεν υπήρχε το εργοστάσιο της Μεγαλόπολης, αγαπητοί μου φίλοι, αγαπητές μου φίλες, δεν θα υπήρχε η μισή Αρκαδία πληθυσμιακά. Γιατί εδώ δουλέψανε τόσες χιλιάδες κόσμος, τόσες χιλιάδες συνταξούχοι, δουλεύουν ακόμα από ό,τι άκουσα 1.200-1.300 άνθρωποι. Πέρα από αυτά είναι και όλα τα άλλα επαγγέλματα τα οποία είναι δίπλα. Ο Κουρέας, ο Μανάβης, ο Μακάρης και όχι μόνο στην Μεγαλόπολη. Και στην Τρίπολη και στην Καλαμάτα και στην Κυρία. Και ειδικά περιοχές της Αρκαδίας όπως από τη Χορτινία είναι πολύ εργαζόμενοι εδώ. Άρα λοιπόν ένας δεύτερος λόγος πρέπει να στηρίξουμε εμείς εδώ οι τοπικοί παράγοντες στο λιχνίτη είναι το τοπικό μας συμφέρον. Και το τρίτο, το ανταγωνιστικό τέλος, το οποίο παίρνω από τη ΔΕΗ. Η οποία η ΔΕΗ μας το δίνει τόσα χρόνια. Δυστυχώς κύριε Πρόεδρε, υπάρχει ένα πρόβλημα για καθυστέρηση. Έχουμε να πάρουμε από το 12 χρήματα, όπως ξέρετε. Και επειδή πρέπει να ετοιμάσουμε την μεταλλικτική εποχή, εάν δεν πάρουμε χρήματα, είναι από παραγωγή 12, κύριε Πρόεδρε. Από την παραγωγή του 12 έχουμε να πάρουμε. Το ΕΑΠ. Άλλο, από το 14 το κράτος. Από το κράτος να πάρουμε το 14, το Δημοσίου Επενδύσεων. Η ΔΕΗ, εγώ δεν είπα. Παρακαλώ. Αλλά πιστεύω ότι αν δεν πάρουμε τα χρήματα αυτά, δεν μπορούμε να προετοιμάσουμε τη μεταλλικτική εποχή, την οποία θέλουμε πολύ να την προετοιμάσουμε. Δεν τολμάμε όμως να προχωρήσουμε σε κάποιο μεγάλο έργο γιατί δεν υπάρχουν τα χρήματα. Έχουμε μόνο τα χαρτιά. Ότι τα δικαιούμαστε.
Δεν έχουν τα χρήματα όμως. Αυτά θέλω να πω. Εύχομαι η σημερινή μερίδα να είναι μια απαρχή για μια δικαίωση του λιχνίτη. Εύχομαι όλοι μαζί και χάρηκα που είναι όλοι μαζί στην προσπάθεια αυτή να προσπαθήσουμε με το όλοι μαζί του Πρόεδρου Συγγενών να πετύχουμε το στόχο μας. Ο λιχνίτης να παραμείνει το εθνικό μας ενεργειακό προϊόν. Ευχαριστώ πάρα πολύ.